Η Αντριάννα Μπάμπαλη τώρα θα μας πει ένα τραγούδι τον Άγιο Φεβρουάριο από τον ομότιτλο δίσκο του Δήμου Μούτσι και του Μάνου Ελευθερίου. Στα 918 από τη Μικρά Ασία μου στείλες κάρτες με στρατό και με την Αγιά Σοφία, κι αυτό για εκείνο τον καιρό. Μα από τότε μέχρι εδώ σπίτι μείναμε μόνο δυο. Πρόσφυγας έριξαν εδώ κι ο χάρος 6 βήματα. Στα χρόνια που ήρθα να σε δω μέσα στα παραπήγματα, κι αυτά συμβαίνουν στον καιρό. Μα από τότε μέχρι εδώ σπίτι μείναμε μόνο δυο. Ο Άγιος Φεβρουάριος κι εγώ. Ο Άγιος Φεβρουάριος κι εγώ. Ο Άγιος Φεβρουάριος κι εγώ.